Δοξάζω το Θεό που ο Κύριος μας κρατάει όλους στα χέρια Του και η ζωή μας είναι στα χέρια του Θεού, αδελφοί, η καιρή μας και στον Κύριο αναθέτουμε το σώμα μας, την ψυχή μας και το πνεύμα μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Όλα αλλάζουν, αδελφοί, αλλά η αγάπη μένει, έτσι, δόξα τον Κύριο. Και η φιλαδελφία μένει, λέει. Και η αγάπη είναι αυτή η οποία, αδελφοί, ουδέποτε εκπίπτει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν πρέπει να εκπίπτει η αγάπη ποτέ. Τον αγαπούσα αυτόν, αλλά τώρα δεν τον αγαπάω γιατί κάτι συνέβη, κάτι έγινε. Πρέπει να συνεχίσουμε να αγαπάμε, αδελφοί, όπως ο Κύριος μας αγάπησε και παρέδωσε τον εαυτό Του για μας. Και εμείς οφείλουμε, λέει, υπέρ των αδελφών ημών, να βάλουμε τις ψυχές μας. Έτσι λέει ο Κύριος, έτσι λέει ο Λόγος του Θεού. Οφείλουμε. Κάτι χρωστάμε, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό, χρωστάμε στον Κύριο. Και αυτό θα πούμε σήμερα, ότι ο άνθρωπος ο οποίος καταλαβαίνει, αδελφοί, και νιώθει και αισθάνεται τη χάρη του Θεού, είναι πλούσιος. Δόξα τον Κύριο. Γιατί καταλαβαίνει ότι ο Κύριος έκανε ένα μεγάλο έργο μέσα στη ζωή Του, έκανε ένα μεγάλο έργο μέσα στη ζωή μας, αδελφοί, ο Κύριος, θαυμαστό έργο. Δεν πρόκειται για χρήματα τα οποία έδωσε ο Κύριος. Δεν λυτρωθήκατε, λέει, με τη μάταια πατροπαράδοτη διαγωγή διαφθαρτών αργυρίου ή χρυσίου, αλλά δια του τιμίου αίματος του Χριστού, ως αμνού, αμόμου και ασπίλου. Οι άνθρωποι όταν βρεθούν στα δύσκολα και βέβαια όταν υπάρχουν οι αιχμάλωτοι στον πόλεμο, παραδείγματος χάρη, τους χρησιμοποιούν για λύτρα. Να μας δώσεις τόσα χρήματα για να τον ελευθερώσουμε. Και βέβαια κάπου βρίσκεται η τιμή, έτσι, πόσα θα ζητήσει, πόσα εκατομμύρια και ανάλογα με τη δύναμη, την οικονομική δύναμη αυτού που πληρώνει, δίνεται το ποσόν και απελευθερώνεται ο αιχμάλωτος. Εμείς ήμασταν αιχμάλωτοι, αδελφοί, και ο Κύριος μας ελευθέρωσε όχι με αργύριο και χρυσίο, αλλά έχισε το αίμα Του, αδελφοί. Το τίμιο αίμα του Χριστού. Αξία ανεκτήμητη. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και γι' αυτό αξίζουμε πάρα πολύ για τον Κύριο, αδελφοί. Αξίζουμε. Και ο Κύριος θα κάνει τα πάντα, αδελφοί, για να μας ελευθερώνει, για να τελειώσει το έργο αυτό το οποίο άρχισε στη ζωή μας. Αυτό έχει σημασία, αδελφοί, να ξέρουμε. Ότι αυτός που άρχισε το καλό έργο θα το τελειώσει. Δεν θα το αφήσει ημιτελές το έργο του ο Κύριος, αδελφοί. Εφόσον τον παραχωρήσουμε την άδεια και του παραδώσουμε, αδελφοί, τη ζωή μας στα χέρια Του, ο Κύριος θα κάνει ένα τέλειο έργο μέσα στη ζωή μας, μέχρι την ημέρα του Ιησού Χριστού. Ευχαριστούμε τον Θεό. Θα διαβάσουμε, αδελφοί, από την Αποκάλυψη, στην σελίδα 1087. Β κεφάλαιο, 8 εδάφιο, από το 8 μέχρι και το 11. Και είναι σελίδα 1087. Και προς τον άγγελον της Εκκλησίας των Σμυρναίων γράψον, ταύτα λέγει ο πρώτος και ο έσκατος, ώστις έγινε νεκρός και έζησεν. Εξεύρω τα έργα σου και τη θλίψην και την πτωχίαν, είσαι όμως πλούσιος. Και την βλασφημίαν το λεγόντων εαυτούς ότι είναι Ιουδαίοι και δεν είναι, αλλά συναγωγή του σατανά. Μη φοβού μηδέν εκ των όσα μέλης να πάθεις, ιδού ο διάβολος μέλη να βάλει την άσεξη μόνης φυλακήν, δια να δοκιμαστείτε και θέλετε έχει θλίψην 10 ημερών. Γίνου πιστός μέχρι θανάτου και θέλω δώσει τον Στέφανον της ζωής. Ώστις έχει ότι να ακούσει τι λέγει το πνεύμα προς τας Εκκλησίας, ο νικόν δεν θέλει αδικηθεί εκ του θανάτου του Δευτέρου. Αμήν, αδελφοί. Δόξα στον Κύριο. Ο Κύριος είναι αυτός ο οποίος απευθύνεται σε κάθε εκκλησία και
η κάθε εκκλησία έχει τα δυνατά και τα αδύνατα σημεία της. Όπως και ο κάθε άνθρωπος, αδελφοί. Ο κάθε άνθρωπος έχει τα καλά στοιχεία, τα θετικά στοιχεία, αλλά έχει και τις αδυναμίες του. Τα σημεία τα οποία είναι τροτά, έτσι. Και ο Κύριος τι κάνει, αδελφοί? Ο Κύριος είναι αυτός ο οποίος μας επιμελείται. Ο Κύριος είναι αυτός μέσα στην Εκκλησία, αδελφοί, γίνεται το έργο της οικοδομής. Και γινόμαστε κάθε μέρα, αδελφοί, καλύτεροι. Μεταμορφωνόμαστε. Έτσι λέει ο Απόστολος Παύλος στην προς Κορινθίους επιστολή, βλέποντας, λέει, τη δόξα του Κυρίου με ένα και καλυμμένο πρόσωπο, μεταμορφούμεθα εις την αυτήν εικόνα. Μεταμορφωνόμαστε, αδελφοί, και καλούμεθα να βλέπουμε πάντοτε μπροστά μας τον Χριστό, αδελφοί, τον Χριστό. Αποβλέποντας εις τον Ιησούν και να βλέπουμε, αδελφοί, το χαρακτήρα του Χριστού. Ξέρετε, ο Χριστός ήρθε να μας φανερώσει, αδελφοί, το χαρακτήρα του Θεού. Ο Απόστολος Παύλος γράφει στην προς Εβραίους επιστολή ότι ο Χριστός ήταν το απάβγασμα της δόξης και ο χαρακτήρας της υποστάσεως του Θεού, αδελφοί. Χαρακτήρας της υποστάσεως και απάβγασμα της δόξης. Κάποια στιγμή ο Φίλιππος είπε στον Κύριο, «Κύριε, δείξε μας τον Πατέρα». Και ο Χριστός του είπε, «Τόσο καιρό είμαι μαζί σας και δεν με γνώρισες, Φίλιππε. Όποιος είδε εμένα είδε τον Πατέρα». Και βλέποντας το χαρακτήρα του Χριστού, αδελφοί, εδώ στη γη, τι βλέπουμε? Βλέπουμε τα χαρακτηριστικά τα οποία έχει ο χαρακτήρας του Πατέρα. Την καλοσύνη, την αγαθοσύνη, την αγάπη, το έλεος, τους σικτυρμούς, τη δικαιοσύνη, τον αγιασμό. Όλα αυτά, αδελφοί, τι είναι? Χαρακτήρες τους οποίους βλέπουμε να έχει ο Ιησούς Χριστός. Τι πρέπει να κάνουμε κι εμείς, αδελφοί? Να του μοιάσουμε, να μεταμορφωθούμε. Και κάθε μέρα που περνάει, αδελφοί, αυτό πρέπει να βλέπουμε μέσα στη ζωή μας, κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα, κάθε μήνας, τα χρόνια τα οποία περνάνε και τα φορτωνόμαστε στην πλάτη, αλλά εμείς δεν πρέπει να καμπουριάζουμε, αδελφοί, αλλά πρέπει να κοιτάμε ψηλά. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν πρέπει να κοιτάμε κάτω. Ο άνθρωπος όσο είναι νέος, εδώ στη γη έχει όνειρα, έτσι, και φιλοδοξίες. Θέλει να κάνει, να φτιάξει, να πάει ταξίδια, να δει πράγματα, να μορφωθεί, να μάθει ξένες γλώσσες. Θέλει ένα σώρο πράγματα, έχει ο καθένας στο πρόγραμμά του, έτσι. Και καλά κάνει ο άνθρωπος και όσα μπορεί να πετύχει από όλα αυτά τα οποία σκέφτεται. Αλλά όσο περνάνε τα χρόνια, αδελφοί, ξέρετε, η ψυχή του ανθρώπου βαραίνει. Και λέει, τώρα δεν θέλω τίποτα, θέλω να κάτσω σπίτι μου, θέλω να πιω το τσαγάκι μου, να πιω το χαμομηλάκι μου, να πιω το... πάμε μια εκδρομή, πού να πάμε τώρα, δεν μπορώ να πάω, δεν έχω όρεξη. Να δούμε την άνοιξη, να δούμε το δάσος, να δούμε την παραλία. Δεν έχει όρεξη ο άνθρωπος. Όμως ο άνθρωπος, αδελφοί, ο άνθρωπος ο οποίος είναι άνθρωπος, ο άνθρωπος του Θεού, μεταμορφώνεται και έχει ελπίδα, αδελφοί, μες στην καρδιά του. Ελπίδα ζωντανή. Και όσο ο εξωτερικός, λέει, άνθρωπος φθήρεται, ο εσωτερικός άνθρωπος ανανεώνεται. Βλέπουμε το έργο του Θεού και χαιρόμαστε. Βλέπουμε τον Κύριο να έρχεται, τα σημεία των καιρών. Έρχεται ο Κύριος, χαιρόμαστε πάλι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και αυτή είναι η ζωντανή ελπίδα, αδελφοί, την οποία έχει ο άνθρωπος του Θεού, ότι όσο τα πράγματα εδώ στη γη γίνονται όλο ένα και δυσκολότερα, εμείς περιμένουμε το καλύτερο, αδελφοί. Τα καλύτερα είναι μπροστά μας. Τα καλύτερα δεν είναι πίσω μας. Τι ωραία είναι αυτά τα οποία ήταν παλιά και περνούσαμε καλά και τώρα τα καλύτερα είναι μπροστά μας, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό.
Και ξέρετε, πραγματικά ο άνθρωπος ο οποίος ζει με τον Χριστό, αδελφοί, βλέπει το έργο του Θεού μέσα στη ζωή του, βλέπει τα παιδιά, τώρα μεγαλύτεροι, τα εγγόνια, αλλά βλέπουμε και τον Κύριο, ο οποίος έρχεται και μας επισκέπτεται, μας ζωοποιεί. Τι ωραία, έτσι, ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν θέλουμε να γυρίσουμε πίσω, αλλά θέλουμε να πάμε μπροστά, αδελφοί, έτσι. Προσμπαίνοντες και σπέβδοντες, λέει, στην ημέρα του Κυρίου. Σπέβδουμε, αδελφοί. Όταν δείτε όλα αυτά να γίνονται, ανακύψατε και σηκώσατε τα σκεφαλά σας, διότι πλησιάζει η απολύτρωσή σας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο Κύριος, αδελφοί, λέει, γράψε στην Εκκλησία, στον Άγγελο της Εκκλησίας των Σμυρναίων, εγώ είμαι ο πρώτος και ο έσχατος. Είναι αυτός ο οποίος, αδελφοί, άρχισε τη δημιουργία και θα την τελειώσει, έτσι. Άρχισε πώς λέμε, αρχίζουμε μία πρόταση και την τελειώνουμε, έτσι, με μία τελεία. Ποιος την άρχισε, τα άρχισε όλα? Ο Θεός, αδελφοί. Ο Θεός ο οποίος δημιούργησε τα πάντα δια του Ιησού Χριστού. Και στο πρώτο κεφάλαιο της Γένεσης βλέπουμε η γη, λέει, ήταν άμορφος και έρημος και το Πνεύμα του Θεού εφαίρετο επί της επιφανείας των υδάτων. Δεν υπήρχε τίποτα, έτσι, ήταν όλα άμορφα, έρημα, σκοτεινά. Και είπεν ο Θεός, γεννηθεί το φως. Αρχίζει ο Θεός, αδελφοί, δια του Ιησού Χριστού, με το Λόγο Του να δημιουργεί. Και το Πνεύμα το Άγιο παρών σε όλη αυτή τη δημιουργία. Πρώτος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αυτός ο οποίος έκαμε τα πάντα, αδελφοί. Πάντα δι' αυτού έγιναν και χωρίς αυτού δεν έγινε ουδέν το οποίο έγινε. Μέσα σε αυτόν ήταν ζωή και η ζωή ήταν το φως των ανθρώπων. Η πραγματική ζωή, αδελφοί, είναι μέσα στο Χριστό. Γιατί αυτός είναι που ζωντανεύει τα πάντα. Δίνει ζωή, ζωοποιεί. Αυτά τα οποία βλέπουμε πάνω στη γη, τα άστρα τα οποία κινούνται, τα δέντρα τα οποία βλαστάνουν, ο άνθρωπος ο οποίος γεννιέται και αναπτύσσεται και επικοινωνεί, όλα αυτά, αδελφοί, η ζωή, έτσι, η ζωή η οποία υπάρχει. Βέβαια τα αστέρια και αυτά δεν έχουν ζωή, απλώς έχουν κίνηση και φυσικούς νόμους. Να τα ξεχωρίζουμε αυτά. Αλλά όλα όσα έκαμε ο Κύριος, αδελφοί, τα έβαλε σε μια θαυμαστή τάξη, σε μια ωραία σειρά. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και είναι και ο έσχατος. Μετά είπε ο Θεός, ας κάμωμεν άνθρωπον κατ' εικόνα ημών και καθομοίωση ημών. Κατ' εικόνα και καθομοίωση. Έκαμε τον άνθρωπο, αδελφοί. Μια εικόνα. Και μας έβγαλε, έχουμε μια μορφή, την οποία έχει και ο Θεός, αδελφοί. Μια μορφή. Και την οποία πήρε ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός, ο Υιός και Λόγος του Θεού. Το κεφάλι, τα χέρια, τα πόδια, ο νους, αδελφοί, το πνεύμα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και μοιράζεται με εμάς, αδελφοί, όχι μόνο τη μορφή, αλλά και το πνεύμα Του. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και επειδή είστε Υιοί, λέει, εξαπέστειλε ο Θεός το πνεύμα του Υιού αυτού, το οποίο κράζει Αββά ο Πατήρ, και νιώθουμε ότι είμαστε παιδιά του Θεού, αδελφοί. Και καταλαβαίνουμε και νιώθουμε την αγάπη του Θεού μέσα στην καρδιά μας. Και βέβαια μεσολάβησαν πολλά μέσα σε αυτή την παρένθεση, αδελφοί, η πτώση του ανθρώπου, αλλά πάντοτε ο Θεός έχει τη λύση. Ποτέ μην πούμε, αδελφοί, ότι κάναμε λάθη. Εμείς οι άνθρωποι κάνουμε λάθη. Κάνουμε λάθη πολλά, τα οποία πολλές φορές είναι δύσκολα να τα ξεπεράσουμε, να τα διορθώσουμε. Δύσκολα πράγματα περνάμε, δύσκολες καταστάσεις. Αλλά ο Θεός, αδελφοί, μας βοηθάει σε όλα. Για το Θεό τίποτα δεν είναι αδύνατο, αδελφοί. Ποτέ μην πεις κάτι ότι έκανα ένα λάθος στη ζωή μου, αλλά είναι πολύ δύσκολο να το διορθώσω. Όχι, μπορούμε να το διορθώσουμε, αδελφοί. Ο Θεός θα μας βοηθήσει να το διορθώσουμε. Ο Θεός θα μας βοηθήσει να το ξεπεράσουμε. Ο Θεός θα μας ελευθερώσει, αδελφοί, από τη δυσκολία, από την παγίδα. Θα συντρίψει την παγίδα, έτσι. Η παγίδα, λέει, πέσαμε σε παγίδα, λέει ο Δαβίδ, αλλά η παγίδα συνετρίβει και εμείς λυτρωθήκαμε.
Ευχαριστούμε τον Θεό. Και μερικές φορές ο άνθρωπος πέφτει σε παγίδες, αδελφοί, αλλά ο Κύριος είναι αυτός ο οποίος ελευθερώνει. Δόξα στον Κύριο. Και ο Ιησούς Χριστός, αδελφοί, είναι αυτός ο οποίος ήρθε εδώ στη γη, πέθανε για τις αμαρτίες μας, αναστήθη για τη δικαίωσή μας και μας δίνει την ευκαιρία τώρα να γίνουμε παιδιά του Θεού, να αποκτήσουμε, αδελφοί, αυτό το καθομοίωση, αυτό που λέγαμε έτσι, το καθομοίωση. Καθομοίωση τι σημαίνει? Να αποκτήσουμε και εμείς το χαρακτήρα του Θεού, να αποκτήσουμε και εμείς τον αγιασμό, την καθαρότητα, την αγαθοσύνη, την αγάπη. Μην αγαπάμε μόνο τους φίλους μας, δεν φτάνει αυτό. Ο Θεός μας δίνει την ευκαιρία, αδελφοί, και τη δύναμη, αν το θέλει ο άνθρωπος, να αγαπήσει ακόμα και τους εχθρούς του. Και ευχαριστούμε τον Θεό, πολλές φορές, αδελφοί, λέμε, τι γίνεται. Μπορεί, ο Σολομών έλεγε κάτι. Έλεγε, το στραβό δεν μπορεί να γίνει ευθές και οι ελλείψεις δεν μπορούν να αριθμηθούν. Το στραβό δεν γίνεται ίσιο. Και υπάρχει μια έκφραση που λένε οι άνθρωποι, αυτός λέει είναι στραβόξυλο. Έτσι είναι. Για το Θεό όμως τίποτα, αδελφοί, δεν είναι αδύνατο, έτσι. Εγώ θα κάνω, λέει, νέο πράγμα. Είναι, λέει, τίποτα αδύνατο σε μένα. Τίποτα δεν είναι αδύνατο στο Θεό, αδελφοί. Παίρνει ο Θεός ένα στραβό κλίμα, έναν άνθρωπο ο οποίος έχει πάρει ένα δρόμο, ένα κατήφορο πνευματικό και τον αναβαθμίζει. Για να θυμηθούμε το δαιμονιζόμενο στη χώρα των Γαδαρινών. Ήτανε μακριά από την κοινωνία, αντικοινωνικό στοιχείο, δεν αγαπούσε κανέναν και δεν τον αγαπούσε και κανένας. Ό,τι χειρότερο, αδελφοί. Έτσι, ο άνθρωπος χωρίς την αγάπη, ευχαριστούμε τον Θεό, αλλά τον αγαπούσε ο Ιησούς Χριστός, αδελφοί. Οι άνθρωποι εκεί στην περιοχή του τον δένανε, τον διώχνανε, στην αρχή με σκοινιά, μετά με αλυσίδες, αλλά αυτός τις έσπαγε τις αλυσίδες και πήγαινε στα νεκροταφεία, έξω από την πόλη, φώναζε, τρομοκρατούσε τους ανθρώπους. Ένα πραγματικό στραβόξυλο, αλλά ο Κύριος τον αγάπησε, αδελφοί, η αγάπη του Θεού. Ευχαριστούμε τον Θεό. Μπορεί αυτός ο άνθρωπος να γίνει ίσιος, μπορεί. Τίποτα δεν είναι αδύνατο στον Κύριο, αδελφοί. Και τον έκανε να κάθεται ενδεδειμένο και σοφρονώντα. Τον ελευθέρωσε ο Κύριος. Και ο Κύριος να ελευθερώσει όλους τους δεσμίους, αδελφοί. Όσους έχει ο διάβολος και ο διάβολος θέλει να κάνει κακό, να, εδώ πέρα ο διάβολος λέει θα βάλει κάποιους στη φυλακή. Ο διάβολος ό,τι μπορεί κακό να κάνει, θα το κάνει. Ό,τι μπορεί να κάνει κακό. Και ακούσαμε αυτό το περιστατικό που οι αδελφοί μας ζητάνε προσευχές, έτσι. Οι αδελφοί ζητάει προσευχές. Γιατί στην αρχή η αμαρτία, αδελφοί, είναι μια απόλαυση, έτσι. Αυτό που λέει ο Λόγος του Θεού, μια πρόσκαιρη απόλαυση αμαρτίας. Ωραία είναι, ωραία θα περάσουμε. Καλά περνάμε, μια χαρά είναι. Αλλά μετά, αδελφοί, υπάρχει το απέσιο πρόσωπο της αμαρτίας, το οποίο είναι ο θάνατος. Και πόσα εγκλήματα δεν βλέπουμε, που όλα αρχίζουν καλά και με δίθεν αγάπες, αλλά μετά υπάρχει ο θάνατος, υπάρχει η θλίψη, υπάρχει η καταστροφή. Γιατί ο διάβολος, αδελφοί, αυτό που θέλει να κάνει είναι ήρθε, λέει, να θύσει και να απολέσει. Εγώ ήρθα, λέει ο Ιησούς Χριστός, για να έχουμε ζωή και να έχουμε αυτήν εν αυθονία. Δόξα στον Κύριο. Αυτό που θέλω να πω σήμερα, αδελφοί, με τη χάρη του Κυρίου, είναι ότι ο Κύριος θα βάλει μια τελεία σε όλα αυτά. Είναι ο πρώτος και ο έσχατος, θα κάνει νέους ουρανούς και νέα γη. Και εμείς συμμετέχουμε στο έργο αυτό του Κυρίου, αδελφοί. Είμαστε στα χέρια του Θεού. Είμαστε πυλός, αδελφοί, στα χέρια του Θεού. Μας πλάθει ο Κύριος, έτσι. Ο κεραμέας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Υπάρχουν σκεύη τα οποία δεν θα βγούνε, θα λοξοδρομήσουν, έτσι, και λέει ο σκεύος κεραμαίος θα τα συντρίψει, λέει στο δεύτερο ψαλμό. Γιατί δεν θα δεχθούν διόρθωση. Εμείς όμως, αδελφοί, καλούμεθα να έχουμε μια μαλακή καρδιά και να μπορεί ο Κύριος να μας διορθώνει, να διορθώνει τα ελαττώματά μας, τα αδύνατα σημεία του χαρακτήρα μας,
αδελφοί, και να μας βάζει, να μας γεμίζει με ένα πλούτο πνευματικό. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ξέρω, λέει, τα έργα σου, τη θλίψη και την πτωχία, είσαι όμως πλούσιος. Αυτό θα πούμε σήμερα, αδελφοί. Για ανθρώπους οι οποίοι είναι φτωχοί, άλλοι το ξέρουν, άλλοι δεν το ξέρουνε, αλλά είναι πλούσιοι. Ή το ξέρουνε ή δεν το ξέρουνε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και εδώ, αδελφοί, θα πρέπει να πούμε ότι πρέπει να γνωρίζουμε καλά την κατάστασή μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο Κύριος να μας ανοίξει τα μάτια. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι πλούσιοι και δεν το ξέρουνε. Και υπάρχουν άνθρωποι που είναι φτωχοί, αλλά το ξέρουν όμως. Και είναι καλό αυτό, έτσι. Να θυμηθούμε ένα παράδειγμα. Τον άσωτο Υιό και τον αδερφό του, τον πρεσβύτερο Υιό. Ο άσωτος ήταν πλούσιος και έγινε φτωχός. Του τα πήρε όλα η ξενιτιά. Οι γυναίκες, οι διασκεδάσεις, η δήθεν χαρούμενη ζωή και η ανέμελη ζωή. Και ξαφνικά τι ένιωσε? Ότι οι τσέπες του είναι άδειες και η καρδιά του είναι άδεια. Κατάλαβε ότι κανείς δεν τον αγαπάει. Στέρεψε από αγάπη, στέρεψε από αγαθοσύνη. Λέει, να πάω να δουλέψω κάπου, να μου δώσετε κάτι. Όχι, λέει, τίποτα δεν σου δίνουμε. Και τι θα τρώω? Ό,τι τρώνε τα γουρούνια. Αυτό θα τρως. Ό,τι τρώνε τα γουρούνια θα τρως και εσύ. Αν είναι δυνατόν, έτσι. Αν είναι δυνατόν. Εδώ και κότες που έχει κάποιος, παραδείγματος χάρη, και σπάει από φάγια, έτσι, ό,τι περισσεύουνε. Αλλά δεν μπορεί να πάει κάποιος να φάει μαζί με τις κότες, πόσο μάλλον με τα γουρούνια, τα οποία έχουν και μία μυρουδιά άσχημη και είναι δύσκολο να φας και να βάλεις στο στόμα σου αυτά που τα οποία τρώνε. Αυτά θα τρως. Κανείς δεν με αγαπάει. Κανείς δεν με σκέφτεται. Κανείς δεν είναι διατεθειμένος να δώσει κάτι για μένα. Αυτός είναι ο κόσμος, αδελφοί. Αυτός είναι ο διάβολος, ο οποίος δεν έχει και εφόσον δεν έχει δεν μπορεί να δώσει. Ξέρετε, πάντοτε ισχύει, αδελφοί, οι αρχαίοι Έλληνες είχαν ένα ρητό ότι ούκαν λάβεις παρά του μη έχοντος. Δηλαδή, άμα δεν έχει κάποιος, τι να του πάρεις. Και αυτό ισχύει για τους ανθρώπους, αδελφοί, οι οποίοι δεν έχουν πνευματικό πλούτο, δεν έχουν κάτι να δώσουν και γι' αυτό και δεν δίνουν κιόλας. Ο άλλος δεν έχει αγάπη και δεν δίνει αγάπη. Μπορεί να λέει, σε αγαπάω, θα σε αγαπάω, ξέρω εγώ, μια γυναίκα σε έναν άντρα, ένας άντρας σε μια γυναίκα, αλλά όλα αυτά, άμα δεν υπάρχει ένας πλούτος πνευματικός, άμα δεν υπάρχει κοινωνία με τον Πατέρα, τον ουράνιο, αδελφοί, για να ρέει αυτός ο πλούτος μέσα στην ψυχή μας, δεν μπορούμε να τον δώσουμε γιατί δεν έχουμε. Σημασία έχει να υπάρχει αυτός ο πλούτος και ο πλούτος αυτός έρχεται από τον ουρανό, αδελφοί. Ο πραγματικός πλούτος. Ο Ιησούς Χριστός λέει πλούσιος όν επτόχευσε για να πλουτίσουμε εμείς με την πτωχία εκείνου. Έγινε φτωχός, αδελφοί, για να έρθει να ζήσει μαζί μας, για να μπορέσει να μας πλουτίσει. Ο άσωτος Υιός, λοιπόν, ο μικρότερος γιος, είναι φτωχός και το καταλαβαίνει, το νιώθει στο πετσί του. Γι' αυτό και αναζητεί, αδελφοί, τον πλούτο του πατέρα. Και τι είναι ο πλούτος? Το τραπέζι είναι? Όχι, η αγκαλιά. Είναι η αγάπη. Είναι αυτή η διάθεση να τον αγκαλιάσει, να τον φιλήσει, να τον καλωσορίσει. Αυτός είναι ο πλούτος ο πραγματικός, αδελφοί. Τα άλλα είναι τα επόμενα, έτσι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Τα επόμενα είναι. Και μερικές φορές, αδελφοί, αυτό που θέλουμε να βρούμε, ο άνθρωπος ψάχνει την αγάπη του Θεού. Αυτό είναι. Άμα καταλάβουμε την αγάπη του Θεού, αδελφοί, τόσον αγάπησε ο Θεός τον κόσμο, ώστε έδωκε τον Υιόν αυτού τον μονογενή, για να μην απολεστεί καθένας ο οποίος πιστεύει σε Αυτόν, αλλά να έχει ζωή αιώνιον. Και λέει ο Απόστολος Παύλος ότι πώς αυτός, λέει, που μας έδωσε τον Ιησού Χριστό, για μας δεν λυπήθηκε το γιο του, μας τον έδωσε. Γιατί κατάλαβε και
με την αγάπη Του, ότι Τον έχουμε ανάγκη, ότι πεθαίνουμε, ότι πάμε με τα βεβαιότητος προς τον θάνατο, πως μαζί με τον Χριστό, λέει, δεν θα σας χαρίσει τα πάντα. Και όταν παίρνουμε τον Χριστό, αδελφοί, παίρνουμε τα πάντα, έτσι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο Πατέρας Θεός σου δίνει τον Χριστό. Πάρε τον Χριστό. Κράτα τον Χριστό. Κράτα αυτό το οποίο έχεις. Και μετά μας δίνει τα πάντα, αδελφοί, έτσι. Υπάρχει ένας πλούτος πνευματικός, ο οποίος ρέει μέσα στη ζωή μας, μέσα στην ψυχή μας και μας δίνει πολλές ευλογίες, αδελφοί, η πολυειδής χάρις του Θεού, η οποία μας δίνει οικογένεια, μας δίνει παιδιά, μας δίνει αδελφούς, η χάρις του Θεού να ζούμε μέσα στην Εκκλησία του Χριστού, να συναναστρεφόμαστε με αξίους και καλούς ανθρώπους, αγίους ανθρώπους, προσκεκλημένους αγίους. Μεγάλη ευλογία, αδελφοί, αυτό. Τον ευχαριστούμε τον Κύριο. Και όλα μας τα δίνει ο Κύριος, αδελφοί, όταν δεχτούμε τον Ιησού Χριστό. Πρέπει να καταλάβουμε τη φτώχεια, και να ζητήσουμε τον πλούτο, τον πνευματικό. Και θα τα βρούμε όλα, αδελφοί. Ο πρεσβύτερος είναι μέσα στον πλούτο, είναι πλούσιος, αλλά δεν το ξέρει. Δεν το ξέρει. Και έτσι είσαι φτωχός. Λέει, σε μένα, λέει, δεν έδωσες τίποτα. Ούτε ένα κατσικάκι δεν μου έδωσες. Ζει μέσα στη φτώχεια, αδελφοί, την πνευματική φτώχεια. Γιατί? Γιατί δεν καταλαβαίνει τη χάρη του Θεού. Δεν καταλαβαίνει πόσο πλούσιος είναι ο πατέρας του. Ότι όλα αυτά τα οποία έχει ο πατέρας του είναι για αυτόν. Είναι και για μένα, βέβαια, για σένα. Τι να κάνω? Ζήτα το, πάρ' το. Πάρε αυτό το οποίο σου δίνει ο Κύριος. Ζήτα το απλά, με απλό τρόπο, έτσι. Για σένα είναι, για μένα, για σένα και για σένα, για όλους μας. Και ο Θεός, αδελφοί, μπορεί να μας πλουτίσει όλους, έτσι. Δόξα στον Κύριο. Όποιος λέει έχει το Χριστό, έχει τη ζωή. Όποιος δεν έχει το Χριστό, τη ζωή δεν έχει. Και λέει και κάτι άλλο, αδελφοί. Όποιος έχει, τι θέλει δοθεί σε αυτόν. Άμα έχεις το Χριστό, θα σου δοθούν κι άλλα. Θα σου αρχίζει να ρέει μέσα στη ζωή σου ένας πλούτος πνευματικός. Πλούσιος, εδώ πέρα οι Σμυρναίοι ήταν πλούσιοι. Φτωχοί στο πορτοφόλι, στην τσέπη, αλλά πλούσιοι στο περιεχόμενο της καρδιάς. Και αυτό θέλει ο Θεός, αδελφοί, να μας κάνει πλούσιους. Να είμαστε πλούσια παιδιά του Θεού. Όχι να είμαστε γογγιστές, έτσι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο Μωυσής ήταν πολύ ευχαριστημένος, αδελφοί, με τον Κύριο. Πολύ ευχαριστημένος. Και βλέπε παντού, σε κάθε δυσκολία, μια ευκαιρία να γνωρίσει τη δύναμη του Θεού, να γνωρίσει τον πλούτο του Θεού, να γνωρίσει τις ενέργειες του Θεού, το σχέδιο του Θεού. Ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν ευλογημένος. Όλοι στην ίδια κατηγορία ήτανε, όλοι μες στην έρημο ήτανε. Μην νομίζετε ότι ο Μωυσής είχε την πολυτέλεια να ζει κάπως διαφορετικά. Και αυτός το μάνα έτρωγε, και αυτός ζεσθενότανε, και αυτός κρύωνε το χειμώνα, και αυτός... Αλλά πάντοτε, αδελφοί, δεν έχανε ποτέ το θάρρος του και την ελπίδα του στον Κύριο. Αυτός ήταν ο πλούτος, αδελφοί. Και ο Θεός ήταν αυτός ο οποίος πάντοτε, όταν ζητούσε, τι θέλει ο Θεός από εμάς? Να το ζητήσουμε, αδελφοί. Οι άλλοι γογγίζουνε. Γιατί είναι φτωχοί πνευματικά. Γογγίζουνε, μεμψημυρούνε και λένε δεν είναι έτσι, δεν είναι ο Θεός. Και είπανε αυτό το οποίο διαβάζω στο Δευτερονόμιο, και πραγματικά, αδελφοί, είναι εκπληκτικό πώς μπορεί ο άνθρωπος να φτάσει τόσο χαμηλά και να πει, επειδή όχι δεν μας αγαπούσε ο Θεός, επειδή μας μισούσε, λέει, ο Θεός μας έφερε εδώ. Μας μισούσε ο Θεός. Όχι, δεν μας μισεί ο Θεός, αδελφοί. Μας αγαπάει ο Θεός. Απλώς μας περνάει μέσα από διάφορες καταστάσεις για να φανερωθεί η δύναμή Του. Ευχαριστούμε τον Θεό. Πρέπει να είμαστε χαρούμενοι, αδελφοί, και αυτό σας προτρέπω σήμερα, να ξέρουμε ότι είμαστε παιδιά ενός πλούσιου πατέρα. Μην περνάς φτωχικά, μην περνάς έτσι στο περιθώριο, αλλά μάθε αυτά τα οποία έχει φυλαγμένα ο Θεός για σένα.
από τα ταμιευμένα, έλεος, χάρη. Η χάρη του Θεού, αδελφοί, είναι πολύτιμη. Να ξέρουμε ότι είμαστε κάτω από τη χάρη του Θεού, ότι στοιχήσαμε πάρα πολύ στον Κύριο. Αυτή είναι η χάρη του Θεού, αδελφοί. Η χάρη του Θεού. Πολλές φορές το ξεχνάμε αυτό. Ξέρετε, άμα χάσει τη χάρη του Θεού, τα χάνεις όλα. Θα σας πω κάτι που σκέφτηκα σήμερα, αδελφοί. Εγώ τώρα βέβαια είμαι σε 66 χρονών, έτσι, μην νομίζετε. Ήμουνα στην πρώτη λυκείου και ήταν ένα πρόβλημα φυσικής που τώρα δεν ξέρω πόσοι από εσάς ξέρετε φυσική, αλλά θα σας πω ότι ήταν μια φυσαλίδα στην επιφάνεια του νερού και η φυσαλίδα αυτή πήγε στο βάθος να υπολογίσουμε τις πιέσεις. Η πίεση της φυσαλίδας στην επιφάνεια και η πίεση της φυσαλίδας σε ένα βάθος, ας πούμε, 1 μέτρου. Τι πίεση έχει ο αέρας μέσα. Αυτό, άμα υπολογίσεις το βάθος 1 μέτρο, το βρίσκεις, αλλά στην επιφάνεια το βάθος είναι 0. Άρα δεν βγαίνει η εξίσωση με το 0, αλλά και έσπαγα το μυαλό μου πώς από το 0 δεν βγαίνει καμία εξίσωση με 0, ό,τι βάλει σε μια εξίσωση 0, το μηδενίζει όλο. Είτε το διαιρέσει, είτε το πολλαπλασιάσει με το 0, δεν γίνεται, δεν βγαίνει. Αλλά δεν ήταν αυτό, αδελφοί. Ξέρετε ποιο ήταν αυτό που μου άνοιξε τα μάτια ένας καθηγητής, ότι η πίεση, λέει, όταν είναι στην επιφάνεια, δεν είναι 0, είναι η ατμοσφαιρική πίεση. Και στο 1 μέτρο είναι αυτή η πίεση που έχει η υδροστατική πίεση, συν την ατμοσφαιρική. Τώρα, δεν ξέρω αν σας το λέω καλά εγώ, αλλά δεν ξέρω πώς μπορείτε να το αντιληφθείτε, αλλά αγνοούσα ένα πολύ βασικό στοιχείο, ότι η πίεση στην επιφάνεια της θάλασσας είναι η ατμοσφαιρική πίεση. Υπάρχει πίεση, δεν είναι 0. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και αγαπητοί αδελφοί, πάντοτε να ξέρουμε ότι είμαστε κάτω από τη χάρη του Θεού. Η χάρη του Θεού είναι επάνω μας. Έχουμε τη χάρη του Θεού, αδελφοί, γιατί μας αγόρασε ο Κύριος. Είμαστε πολύτιμοι για τον Κύριο. Πολύτιμοι. Πολύτιμη είναι η ψυχή του ανθρώπου, αδελφοί, και η σωτηρία του ανθρώπου ανέβριτος διαπαντός. Και η ψυχή μας, αδελφοί, είναι στα χέρια του Θεού. Μην ξεχνάς ότι είσαι κάτω από τη χάρη του Θεού. Ότι ό,τι και να συμβαίνει στη ζωή σου, ο Κύριος σε αγαπάει και σκέφτεται τον τρόπο και εφευρίσκει τρόπους ο Κύριος να σε ελευθερώσει. Και ελευθερώνει ο Κύριος, αδελφοί, αυτούς τους δεσμίους. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Είμαστε λοιπόν πλούσιοι, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αυτό το οποίο γνωρούσε ο πρεσβύτερος. Δεν είχε ξεχάσει τη χάρη του Θεού. Απλώς έκανε τη δουλειά του, ζούσε στο σπίτι, κοιμότανε, πήγαινε στη δουλειά. Αλλά δεν ήξερε ότι όλος ο πλούτος, τα αιμά, λέει, πάντα σα είναι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ό,τι έχει ο Θεός, αδελφοί, είναι δικά μας. Και όλες οι επαγγελίες του Θεού, λέει, είναι εν αυτό το ναι και εν αυτό το αμήν, προς δόξαν Θεού δι' ημών. Όλες οι επαγγελίες, αδελφοί, όλες οι υποσχέσεις του Θεού είναι για μας. Τι χρειάζεται? Να τις ζητήσουμε, να τις προσκαρτερίσουμε, να μάθουμε να προσευχόμαστε και να θέτουμε στόχους στην προσευχή μας, αδελφοί. Κύριε, ευλόγησε τα παιδιά μου, ευλόγησε όσοι έχουν εγγόνια, ευλόγησε την Εκκλησία, ευλόγησε τους αδελφούς, ευλόγησε την ψυχή μου, δώσε μας χαρίσματα, σώσε ψυχές. Όλες αυτές είναι ευλογίες, επαγγελίες, οι οποίες, αδελφοί, χρειάζεται να τις εξητήσουμε, να τις αναζητήσουμε για να μπορέσει ο Κύριος να μας τις δώσει, έτσι. Ζήτα, λέει ο Κύριος. Αιτείτε και θέλει σας δοθεί, ζητείτε και θέλετε βρει. Κρούετε και θέλει σας ανοιχθεί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και οι άνθρωποι, αδελφοί, βλέπουνε, οι άνθρωποι βέβαια, ξέρετε, το πλούσιος και φτωχός το κρίνουνε με το δικό τους το μέτρο. Αλλά δεν έχει σημασία αυτό το μέτρο. Τη σημασία έχει τι θα πει ο Κύριος. Ο Κύριος βλέπει τους Μπριναίους ότι είναι φτωχοί, αλλά είναι πλούσιοι. Να θυμηθούμε την ιστορία, αδελφοί, του πλουσίου και του Λαζάρου. Τι έβλεπε ο κόσμος? Και ο πλούσιος τι έβλεπε?
τον εαυτό του μέσα στην πολυτέλεια, μέσα στην αυθονία, μέσα στη διασκέδαση και στην καλοπέραση, τα πάντα άφθονα. Είμαι πλούσιος. Στην πραγματικότητα τι είναι όμως, αδελφοί? Είναι φτωχός. Δεν έχει αγάπη. Δεν μπορεί να δώσει τίποτα, δεν μπορεί να δώσει ούτε ένα κομμάτι ψωμί. Μόνο τα ψίχουλα τα οποία πέφτανε, λέει, από τα τραπεζομάντιλα που τα τεινάζανε οι υπηρέτες και προσπαθούσε ο Λάζαρος να χορτάσει με τα ψυχία. Τα ψυχία τι είναι? Τα ψίχουλα. Ο Λάζαρος όμως, αδελφοί, ήταν πλούσιος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Οι άνθρωποι τον λυπόντουσαν. Τον κακομοίρη. Είναι φτωχός, είναι μόνος του, είναι μόνος του. Είναι φτωχός, είναι και άρρωστος. Έχει μερικά σκυλάκια εκεί πέρα, τα σκυλάκια που του κάνουν παρέα. Και μερικές φορές και τα σκυλάκια κάνουν παρέα στους ανθρώπους, έτσι. Άσχετο βέβαια αν υπάρχει μια υπερβολή στις μέρες μας και βλέπουμε ότι το σκυλάκι έχει ψυχή, έχει αυτό, εντάξει, το σκυλάκι είναι σκυλάκι. Ένα ζώο είναι, να το αγαπάμε, να το ταΐζουμε, να μην το ταλαιπωρούμε, αλλά μέχρι εκεί, έτσι. Αλλά είναι παρέα για κάποιους ανθρώπους, σίγουρα. Υπήρχε όμως ένας πλούτος πνευματικός, αδελφοί. Ήταν πλούσιος ο Λάζαρος. Δόξα στον Κύριο. Είχε πίστη. Είχε ελπίδα. Είχε μάθει να προσεύχεται, να αναθέτει στον Κύριο τις υποθέσεις του. Ευχαριστούμε τον Θεό. Πότε φάνηκε αυτό? Φάνηκε όταν πέθανε. Και φέρθη, λέει, υπό τον αγγέλων στους κόλπους του Αβραάμ. Ο Λάζαρος, ο πλούσιος, πέθανε και τάφη. Και μετά άρχισε η ταλαιπωρία του, έτσι, από τη στιγμή εκείνη. Και αναζητούσε απελπισμένα να βρει κάποια διέξοδο. Στείλε το Λάζαρο, λέει, να βρει μια σταγόνα να με δροσίσει, γιατί βασανίζομαι μέσα στη φλόγα. Λέει, παιδί μου, εσύ απίλαυσες στη ζωή σου όλα τα καλά. Όλα καλά σου πηγαίνανε. Αλλά ήσουν πλούσιος απ' έξω, αλλά φτωχός από μέσα. Η ψυχή σου ήταν φτωχή. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και δεν έμαθες ποτέ να δίνεις, να μοιράζεσαι. Δεν σκέφτηκες ποτέ τους αδυνάτους. Δεν σκέφτηκες κανέναν άλλον εκτός από τον εαυτό σου. Μόνο τον εαυτό σου κοιτούσες. Ήσουν αφύλαυτος, εγωιστής. Αλλά τώρα ο Λάζαρος, λέει, παρηγορείται και εσύ βασανίζεσαι. Δόξα στον Κύριο. Άρα λοιπόν, αδελφοί, το πλούσιος και το φτωχός, ξέρετε, και οι μαθητές πολλές φορές νομίζανε, Κύριε, δεν έχουμε, λέει, να δώσουμε τίποτα στον κόσμο. Δεν έχουμε τίποτα. Φτωχοί άνθρωποι είμαστε και πού να πάμε? Και 200 διναρίων άρτους να πάμε να πάρουμε, 200 δινάρια είναι 200 μεροκάματα, έτσι. Δεν είναι απλό. 200 μεροκάματα, να δουλεύεις 6 μήνες, 7 μήνες. Είναι ποσά μεγάλα, έτσι. Δεν έχουμε. Ο Κύριος όμως, αδελφοί, τι λέει? Τι σκέφτεται ο Κύριος? Τελικά τι είναι οι μαθητές, φτωχοί ή πλούσιοι? Είναι φτωχοί, αλλά είναι πλούσιοι επειδή έχουν τον Χριστό, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Άμα έχουμε τον Χριστό, είμαστε πλούσιοι. Και μπορούμε να δίνουμε, μπορούμε να μοιραστούμε. Τι έχουμε εδώ? 5 άρτους και 2 ψάρια. Τι είναι αυτά τώρα, λέει? Τι είναι αυτά? Δεν είναι τίποτα. Μικρά πράγματα, έτσι. Μικροπράγματα, μικροποσά, μικρά. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Έχεις μικρή δύναμη. Μικρή δύναμη έχουμε. Έχουμε όμως τον Χριστό, αδελφοί. Είμαστε δυνατοί, έτσι. Ο αδύνατος να λέει, είμαι δυνατός. Και ο Απόστολος Παύλος αυτό έλεγε, καυχόμαι στις αδυναμίες, λέει. Στις λήψεις, στους διωγμούς, στα παθήματα. Διότι όταν είμαι αδύνατος, είμαι δυνατός. Γιατί θα έρθει ο Κύριος μαζί μου, θα με βοηθήσει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Τι ωραία, αδελφοί. Και το παιδάκι αυτό έδωσε τους 5 άρτους και τα 2 ψάρια. Πλούσιο το παιδάκι, έτσι. Γιατί επειδή έχει 5 άρτους και 2 ψάρια? Όχι, γιατί επειδή τα δίνει αυτά στον Χριστό. Και ό,τι δίνουμε, αδελφοί, ο Κύριος θα το πολλαπλασιάσει, έτσι. Ανέβλεψε, λέει ο Κύριος, και το πολλαπλασίασε και το μοίρασε και χαρήκαν όλοι. Ευχαριστούμε τον Θεό και φάγαν όλοι και χορτάσανε όλοι. Τελικά οι μαθητές, αδελφοί, είναι πλούσιοι, έτσι. Τους έδινε ο Χριστός και λέει, καθίστε, πες στους ανθρώπους να καθίσουν. Εγώ θα σας δίνω και εσείς θα δίνετε, έτσι. Και δίνανε και δίνανε και δεν τελειώσανε ποτέ. Μαζέψανε και περισσεύματα, 12 κοφίνους,
Δόξα στον Κύριο. Μαζεύτε τα, λέει ο Κύριος, μην χαθεί τίποτα. Μην στην αυθονία, πολλές φορές τα μυαλά μας παίρνουν αέρα, αδελφοί, και λέμε εντάξει, δεν υπάρχει. Όλα καλά. Ας χαθούνε. Μην χαθούνε. Και πρέπει να διαχειριζόμαστε, αδελφοί, και τον πλούτο και τη φτώχεια. Έτσι. Έτσι λέει ο Απόστολος Παύλος. Ξέρω, λέει, να περισσεύομαι, ξέρω και να στερούμε. Ξέρω να περνάω και με πολλά και με λίγα. Και πρέπει ο άνθρωπος, αδελφοί, να έχει αυτή τη σοφία από το Θεό, την αυτάρκεια, να μπορεί να διαχειρίζεται και τη φτώχεια και τον πλούτο και τις ανάγκες του γενικώς. Δόξα στον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Όλα, αδελφοί, είναι πλούτος πνευματικός. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και ξέρετε, αυτά τα οποία δίνουμε στον Κύριο, αδελφοί, και αυτά τα οποία παραχωρούμε στον Κύριο, μου έρχεται στο μυαλό τώρα αυτός ο άνθρωπος, ο Ορνάν, ο Ιεβουσαίος. Το λέω αυτό και τελειώνω, αδελφοί. Ο Δαβίδ είχε κάνει... Ο Δαβίδ ήταν, καταρχάς, ξέρετε, αυτό, ο πλούτος και η φτώχεια, η δύναμη και η αδυναμία, αδελφοί, είναι κάτι το οποίο δεν είναι πραγματικό, με την έννοια ότι άμα ο Κύριος είναι μαζί σου, είσαι δυνατός, είσαι και πλούσιος. Άμα ο Κύριος δεν είναι μαζί σου, είσαι αδύνατος, φτωχός. Όπως ήταν, αν γυρίσετε τη σελίδα και πάτε στην Εκκλησία της Λαοδικίας, λέει είσαι πλούσιος και πλούτησες και δεν έχεις ανάγκη από τίποτα, αλλά είσαι ταλέπορος, ελεεινός, φτωχός και γυμνός. Ο Δαβίδ, όσο ήταν αδύνατος και είχε λίγους ανθρώπους μαζί του, 600, αν θυμάμαι καλά, του έδινε ο Κύριος νίκες. Μα είναι... Πώς γίνεται αυτό? Είσαι δυνατός, Δαβίδ, όχι επειδή έχεις πολλούς, λίγους έχεις, αλλά είναι ο Θεός μαζί σου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Είσαι δυνατός, Δαβίδ, και νίκησες τον Γολιάθ, γιατί? Είσαι πιο δυνατός? Όχι. Επειδή ξέρεις καλό σημάδι? Όχι. Επειδή έχεις τον Θεό μαζί σου. Γι' αυτό είσαι δυνατός. Ευχαριστούμε τον Θεό. Κάποια στιγμή, λοιπόν, όταν έγινε βασιλιάς, λέει, και απέκτησε όχι 600, αλλά 1.300.000, αν θυμάμαι καλά. Να μετρήσω το λαό, να ξέρω πόση δύναμη έχω. Του λέει, τι κάνεις τώρα, βασιλιά, λέει. Μετράς τη δύναμή σου. Δεν θυμάσαι τότε που ήμασταν λίγοι και μας έδινε ο Κύριος νίκες? Εντάξει, όχι, μέτρα τους, λέει. Να ξέρουμε πόσοι είμαστε. Δεν είναι αυτό, αδελφοί. Δεν είναι να μετράμε τον εαυτό μας. Δεν είναι να μετράμε τις δυνάμεις μας. Να καυχόμαθα στον Κύριο. Ο καυχόμενος λέει, εν Κυρίω ας καυχάτε. Να καυχόμεθα ότι γνωρίζουμε τον Χριστό. Εν πάση περιπτώσει, αμάρτησε, αδελφοί. Αυτό ήταν, κατάλαβε την αμαρτία του. Λέει ο Κύριος, θα σου προτείνω, λέει, 3 εναλλακτικές τιμωρίες. Ή 7 χρόνια πείνας, ή 3 μήνες να φεύγεις μπροστά από τους εχθρούς σου, ή 3 μέρες θανατικό. Και λέει, ας πέσω στο έλεος του Κυρίου. Και άρχισε το θανατικό, αδελφοί, στο λαό, και πήγε ο άγγελος και στάθηκε έξω από το αλόνι, λέει, του Ορνάν του Ιεβουσαίου. Ο Ιεβουσαίος δεν ήταν Ισραηλίτης, ήταν Ιεβουσαίος ο Ορνάν. Ιεβουσαίος δηλαδή Χαναναίος, εγγενής εκεί πέρα, δεν ήταν γηγενής δηλαδή, δεν ήταν Ιουδαίος, αλλά είχε μια πλούσια καρδιά. Του λέει ο Δαβίδ, μου δίνεις, λέει, το αλόνι για να κάνω θυσιαστήριο στον Κύριο? Όχι μόνο το αλόνι, σου δίνω και τα ζώα, λέει, για θυσία, και τα αλωνιστικά εργαλεία στα δίνω για προσάναμα. Τα πάντα του έδωσε ως βασιλεύς σε βασιλέα. Ευχαριστώ. Αυτός είναι ο πλούτος ο πνευματικός, αδελφοί. Ότι τα δίνω για τον Κύριο. Τα δίνω για τη δόξα του Θεού. Αυτός είναι ο πνευματικός πλούτος. Τι έγινε, αδελφοί? Ξέρουμε ότι στάθηκε η πληγή εκεί πέρα, αλλά αργότερα στο μέρος αυτό έγινε ο ναός, ο οποίος είχε μεγάλη σημασία, αδελφοί. Ξέρετε, ο Κύριος παίρνει το λίγο το δικό μας και το κάνει πολύ. Ευχαριστούμε τον Θεό. Άρα, λοιπόν, αδελφοί, δεν πειράζει να είμαστε φτωχοί, να έχουμε πνευματικό πλούτο, έτσι. Και να είμαστε αδύνατοι είμαστε, αλλά έχουμε το δυνατό κοντά μας, έτσι. Θα πολεμήσει ο Κύριος. Μη φοβάσαι, λέει, άμα έρθουν πολλοί εναντίον σου, εγώ θα πολεμήσω, λέει, για αυτούς.
Εγώ προπορεύομαι. Εγώ είμαι προπορευόμενος. Και ο διάβολος, αδελφοί, μέλη να βάλει κάποιος στη φυλακή. Ο διάβολος τώρα εμάς δεν μας βάζει φυλακή, αλλά μας ταλαιπωρεί. Και υπάρχουν άτομα από οικογένειες που είναι δεσμευμένοι και είναι έξω. Ο Κύριος να τους ελευθερώσει, αδελφοί, έτσι. Να προσευχόμαστε. Ο Κύριος να ελευθερώσει όλους τους δεσμίους. Και στην προσευχή που κάναμε στην αρχή για το ζευγάρι αυτό, ο Κύριος να το ελευθερώσει, αδελφοί. Γιατί ο διάβολος αυτό θέλει να βάλει στη φυλακή, να ταλαιπωρήσει τον άνθρωπο, να τον κάνει ό,τι κακό να κάνει, ό,τι μπορεί να κάνει κακό θα το κάνει, έτσι. Καλό δεν μπορεί να κάνει όμως. Έστω και λίγο, έτσι. Καλό δεν κάνει. Μόνο κακό. Δόξα στον Κύριο. Να νικήσουμε, αδελφοί, και να μείνουμε στον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Κύριος να σας ευλογήσει πλούσια. Αμήν.